θα είναι πρωί-πρωί. Καλημέρα. Μία Πέμπτη του Ιουλίου. Βολτούλα στο Πελοποννήσας. Αγόρια μου, εσείς λατάρια μου. Λοιπόν, πάω να συναντήσω και τον Μπατζανάκη που ήρθε από Σαντορίνη να πάμε βολτούλα. Ω, το Μπατζανάκη μου! Τι έγινε το μωρό? Τι έχει μου εδώ? Ομορφαίνει και πάει. Ακραμπά. Ακραμπά. Ζελάτι. Όπα, αυτό φιλαράκι έχει φύγει τώρα. Είναι για το καλό. Εδώ είσαι. Να, το βλέπεις, βλέπεις εδώ. Το βγάλε το αρχίδι. Λοιπόν, Ζωνή μου, πάμε βορτούλα. Πάμε. Πού πάμε? Δεν ξέρω, όπου έχει δρόμο πάμε. Πάμε. Όπου έχει. Λοιπόν. Δρόμο όπου Καλή έχει. ρετού. Πράτα τώρα, το θυμάσαι. Βαράνε οι καμπάνες. Λοιπόν, για πάμε και. Για φύγαμε. Είχα έναν εφιάλτη, φίλε. Ξύπνησα να πούμε στα άγρια χαράματα ότι μπουκάρα στον καράζ, ανοίξα τον καράζ. Βάζω κάτι πρόχειρο και τις παντοφλίτσες μου και πάω κάτω. Ανοίγω την πόρτα, βλέπω το μοτοσακό. Με κοιτάει, το κοιτώ και μου λέει βάλε με. Βάλε με και το βάζω μπρος. Βάζω μία μπότα, βάζω ένα γάτι, βάζω ένα μπουφάν και λέω πάω μία βόλτα. Τώρα το που θα πάω με βόλτα δεν ξέρω. Θα συναντήσω και τον Μπατζανάκη που ήρθε από τη Σαντορίνη. Να πάμε μία βολτάρα με τα λεγόμενά του γουστάρι βουνό, λίμνη, θάλασσα και ποτάμι. Για Πελοπόννησο το κόβω. Ο καιρός καλός, Ιούλιος, 30 βαθμούς. Το απόγευμα λέει για κάτι χώρες. Μαγιό πήραμε, ας βρέξει. Για πάμε! Άργος, πάγαμε το Άτκα και ήρθαμε Άργος. Τι ωραία, τι καλά, τραλαλα. Μάζωμα! Από το Ατίνα ήρθαμε στο Άργος, εδώ κοίτα σκύψιμο. Να πάρει φωτογραφία το ακράπα με τα αυτοκόλλητα εδώ. Αλλά δεν βγαίνει. Κολλήσαμε καλά. Με σεσουάρ και πλαστική σπάτουλα. Λοιπόν, το πρόγραμμα λέει ταΐγετο μάλλον. Πάμε μια ταΐγετο. Πιούμε το καφεδάκι μας και είδομεν. Φεύγουμε από Άργος, ήπιαμε το καφεδάκι μας και πάμε για επόμενη στάση στον Κοσμά. Και παίζει να φάμε και γαλακτομπούρεκο, γιατί έχει πέσει το ζάχαρο. Κοίτα εδώ. Ευρώπη το Άργος.
δω καλά με και κακό στον άστρο. Εντάξει, τώρα αρχίζει και μεσημεριάζει. Σχεδόν 9,5 ώρα έχει πάει. Έχει πάει 35 πάλι. Εντάξει, βάζουν κάτι ανεμιστήρες πάνω στα βουνά. Έχω και εμείς στην Ελλάδα με ανεμιστήρες και δεν τους ανοίγουν για να δροσιστούμε λίγο, ρε παιδάκι. Αυτούς τους άστρους μεγάλους. Κοίτα και εκεί πέρα. Παντού ανεμιστήρες. Άλλο ένα κάστρο. Ένα κάστρο στο άστρο. Λοιπόν, πάμε για Λεωνή. 2. Να πάμε πάνω και χάσουμε χρόνο. Εδώ μια ροκάρια. Φίνικα σαν ροκάρια. Πεύκα. Όλα μαζί. Κοίτα εδώ ομορφιές. Κοίτα εδώ ομορφιές. Ωραία ρε φίλε. Ωραία Αγκυρούλα. Κοίτα εδώ. Λοιπόν, let's go. Εδώ είσαι. 9, 30, 12, 55. Τι του βάζετε, βενζίνα του βάζετε? Εκατοστάρα του βάζετε. Γιατί δεν του βάζετε? Εκατοστάρα μου ζήτησε. Τι? Εκατοστάρα βάζω. Εκατοστάρα σε δύναμη. Νερό δουλεύει. Πάμε, σε πειράζει, πάμε. Δεν το Πώς σε λένε? ολόκληρο, δεν της κάνει τέτοια. Βέσποινα λένε την Παναγιά. Λίγο μετά το Τύρο, κοίτα παραλιάρα ρε φίλε, Παρθένα. Πήγε κάτι μήλους εκεί, δεν ξέρω αν φαίνεται. Ο κουμπάρος λέει γουστάει τα τζιτζίκια που ακούει τα τζιτζίκια. Τα αρσενικά. Ο κουμπάρος είπε ότι όλα αυτά τα τζιτζίκια φωνάζουν. Δεν φωνάζουνε ρε, τίμπανα έχουν στην κοιλιά επειδή τους. έχουν τίμπανα λοιπόν στην κοιλιά τους, συνουσιάζονται τώρα λέμε. Συνουσιάζονται, μεταξύ ναι. τους. Λοιπόν, Κάνουν σεχ. και μετά αφήνουν λέει έτσι, κάνουν τάκα της πάνω στο Στο δέντρο, δέντρο και αφήνουν μετά αφήνουν αυγά και τα eggs, μετά- τα eggs. eggs. Ναι, ναι. Αλλά είναι τάκα της. Δεν τον κάνεις. Παίζει το δουλεμάν. Και εγώ θέλω να πει. Να βάζω πάνω το σκυλάκι μου και να πηγαίνω βόλτα. Κοκκινήσαμε πάλι, κοκκινήσαμε. Μπορεί να είναι και η τέταρτη φορά που έρχομαι φέτος εδώ. I like it a lot. Κοίτα εδώ. Τα έχουν βάψει τα βουνά. Ρωτάμε ρε παιδάκι να έχει νερό, θα ήταν τρέλα. Τρέλα. Πώς μ' άρεσε αυτή εδώ. Η στροφή η αριστερή, η στροφή η δεξιά, το εκκλησάκι, το γεφυράκι, το βραχάκι και ο μήλος. Λοιπόν, τώρα ξεκινάνε τα καλά. Τώρα ανεβαίνουμε βουνό επιτέλους να δροσιστούμε, γιατί το ίδρος τρέχει go through. Let's go.
Φτάσαμε και το Λεωνίδιο. Πάμε. Λοιπόν, μια από τις ωραιότερες ορεινές διαδρομές της Ελλάδας μας. Ζέστη να μην είχε και θα ήταν τρέλα. Η διαδρομή από Λεωνίδιο προς Κοσμά. Χωριουδάκι ωραίο, με ωραία πλατεία, με ωραίο γαλακτομπούρεκο και μπακλαβά. Ο Μπατζανάκης χορεύει. Περπινιάδη θα πούμε. Ρε πού πάμε ρε. Δεν είναι μαγιά αυτό που έχει φτιάξει η φύση. Η φύση είναι μαγιά. Μαγιά είναι και οι άνθρωποι που σχεδιάσανε, φτιάξανε, μοχθήσανε να φτιάξουν αυτόν τον δρόμο. Κοίτα εδώ, μέσα από τις πέτρες. Πάρε τώρα και τη Μονή Ολένης να γουστάρεις. Πολύ ωραία μονή. Ωραία μυρωδιές. Και εδώ πάμε ένα βουνά. Έχεις μια ορεινή διαδρομή Λεωνίδιο Σπάρτης σε αυτό το μοτίβο. Απέραντα χαράτια, αλλά το κερασάκι στην τούρτα είναι Σπάρτη Καλαμάτα. Δύο ταΐγετος ωραίος, καλά σπιξεγμένα βράχια, είναι απίστευτο. Ανεβήκαμε στον Αθήνα του βουνού και τώρα έχουμε δεντράκια. Κάτσε να δούμε τι ψώμετρο είναι εδώ πέρα. Έλα μωρή ρημάδα. Υψόμετρο 864. Εντάξει, και έχουμε μέλλον, ανεβαίνουμε. 1200 αρίσουμε. 1250 θα φτάσουμε. Ο Μπατζανάκης. Μπατζανάκη! Κάτσε κάτω μωρή σλούφρα, κάτσε κάτω μωρή σαλούφα. Εντάξει, όλος ο εξοπλισμός είναι μέσα βαλίτσες. Δεν μπορείς να βάλεις τίποτα από τη ζέστη. Βελάζεις από τη ζέστη ρε φίλε, από τη ζέστη. Έχουμε ανέβει βουνά και ακόμα εκεί 35 βαθμούς. Έχει κολλήσει βελόνια. Πού να χάθεις να χάνεσαι ήλιε. Όνιζο. Λοιπόν, φτάνουμε στη χωριουδάρα την τρελή να πιούμε πορτοκαλάδα από πορτοκάλια. Ο μπαρμπακός μας. Εδώ είμαστε φιλαράκι. Το απιστεύω.
Μπατζανάκι, γαμάει. Φέρτε μπακλαβάδες, φέρτε γαλακτομπούρεκα, φέρτε νερά να πιούμε. Λοιπόν, ο μπακλαβάς ήταν γλυκός. Ημίγλυκος. Σαν το καλό κρασί. Λοιπόν, continue. Στα βουνά. Μπατζανάκι, πάτα το κουμπί. Push the button. Γιούχου! Γεια σου ρε Κοσμά. Σπάρτι, σπάρτι. Σπάρτα! Λοιπόν, πάμε να βρούμε τον Λεωνίδα με τα 300 τα παλικάρια, να ξεκουραστούμε λίγο γιατί έχουμε μπελάξει. Παναγία μου, 40 βαθμούς Κελσίου. Είδες, με το που κατεβήκαμε το βουνό, βράζει ο τόπος. Λοιπόν, πάμε να πιούμε μια πορτοκαλάδα από λεμόνια, να φτιάξουμε πρόγραμμα και φεύγουμε. Λοιπόν, μια μπυρίτσα παγωμένη στη Σπάρτη μαζί με τον Λεωνίδα επιβάλλεται. Αλλά η μπύρα τώρα αυτή γιατί είναι τέτοιο χρώμα, ρε? Γιατί έχει τέτοιο χρώμα? Είναι ξεδοριασμένη. Έχει χαλάσει. Χαλασμένη μπύρα πιούμε. Ναι, δεν πειράζει. Και το ροκφόρ το τυρί χαλασμένο είναι. Είναι ωραίο όμως. Λοιπόν, ο κύβος ερήφθη. Ο Μπατζανάκης θέλει βουνό, χαράδρες και δέντρα και μετά θέλει να φάει γουρούν. Πάμε Καλαμάτα για γουρούν. Πάμε για γουρούν. Πάμε για γουρούν. Λοιπόν, βάλε μπρος, πήγαινε και εκεί. Το μηχανάκι το δικό μου θέλει σέρβις. Θα δούμε, θα αφήσουμε ένα κύριο εδώ στη... Το μηχανάκι το δικό σου, βενζίνη έχει. Έχει. Πάμε! Let's go! Λοιπόν, πάμε μια μιστρά να ανοίξει το μάτι μας και μετά ανεβαίνουμε. Υπάρχει μια πίνα, αλλά θα την παλέψουμε ένα τριωράκι μέχρι. Πάμε στο θεία σου να φάμε γουρούν, να φορτώσουμε χολυστερίνη. Για πάμε. Ταβέρνα καφέ το γουρούν. Και εδώ τουρίστες. Νεράκι, νομό. Εντάξει, δεν μπαίνουμε γιατί θα λιώσουμε στον υδρότα. Αλλά από εδώ μπαίνεις μέσα και έχει περπάτημα ανελαίητο. Τι λες ρε, 2 ώρες περπάτημα θέλει. Γεια στεριά. Κοίτα εδώ βλάστηση. Πλάτανο έχει, νερό δεν έχει. Έλα ρε. Έλα ρε στο δέντρακι. Ο χαζοδιόλος τα ήγεται ως ολόκληρη βουνό από πάνω, δεν έχει λίγο να στάξει νερό. Αν να χαθείς να χάνεσαι.
να πάω να βρω και τον Μπατζανάκι. Μπατζανάκι! Μπατζανάκι! Ουα! Μπατζανάκης. Μπατζανάκι! Γιόμορφα, γιόμορφα. Λοιπόν, τώρα είναι η ώρα να συνεχίσουμε προς κάτω, γιατί πρέπει να φάμε γουρούν. Έχει φτάσει η στομάχα στην πλάτη. Κουμπάρου! Άρα φίλε. Πανίδα του πλανήτη. Εγώ τι είναι? Επιτήρω. Όχι εδώ.
Φτάσαμε Καλαμάτα. Θα φάμε και ελιές καλαμών. Η μέρα μας στα βουνά τελείωσε. Ήτανε εξαιρετικά. Θα πάμε να φάμε λίγο γιατί δεν δουλεύουμε. Σε κάνα 2 ώρες, 3 ώρες μπαίνουμε στην βρωμοεθνική, την Αμιαρή, για να πάμε σπίτι και να τελειώσει εντελώς αυτό το εξαιρετικό και με μεγάλο ενδιαφέρον ταξίδι στο Ταϊτή. Κοίτα εδώ η ΑΕΚ, Κιταρώνα. Τράβα, Ζερβά. Ελληνικό Μουσείο Καλαμάτας. Κουμπαράκι, έχω λιώσει ρε φιλαράκι. Έχει λιώσει πάλι. Εδώ φτάσαμε, μακάρι να έχει γκουρούν, να φάμε γκουρούν. Η γουρνοπούλα ετοιμάζεται για μας. Νήσος. Πού είναι το γουρούν? Γιάννη, δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Μαλάκα. Δεν υπάρχει ρε φίλε. Δεν υπάρχει. Απλά το τρώμε. Εδώ κοίτα. Τώρα είναι όλο. Άκου. Πόσα γουρούνια φάγαμε? 3. 5 γουρούνια φάγαμε. 5. Λοιπόν, φάγαμε 7 γουρούνια και πάμε για Αθήνα. Για πάμε. Δεν έχει ξαναγίνει αυτό το πράγμα. Έλα. Από 38 βαθμούς Κελσίου, 15 και βρόχα, χαλάζει. Δεν ξεκινήσαμε, σταματήσαμε γιατί μας έμεινε βροχή. Με το Αρναούτογλου μιλάς, το μετεωρολόγο. Δεν σωνόμαστε. Δεν υπάρχει ρε φίλε. Κατακλυσμός. Από 40 βαθμούς Κελσίου κατακλυσμός. Χαλάζια, Τι έγινε, ανέμους, πρωινό, μεσημεριανό, βραδινό στην παραλία. όλα μαζί. Λοιπόν, φύγαμε. Κατακλυσμός μας τώρα. Έριξε παπάδες καρέκλα, και πόδια και καλαπόδια. και καλαπόδια μαζί. Ο Γουίλι όμως Φάγαμε χώμα, βροχή, χαλάζια. Τα κάναμε όμως κουφία. Λίγο νερό εδώ. Το βάλαμε. Ωραία μέρα σήμερα. Περάσαμε τρέμανιφι. Μπατζανάκι. Λοιπόν, πάμε σπίτι για μάσες και ξάπλες. Let's go!